Μάθημα 1. Ευέλικτες πολιτικές. Γεια σου Άννα, διάβασα για τη νέα πολιτική του ξενοδοχείου. Γεια σου Γιάννη, αλήθεια, ποια είναι η ενημέρωση? Το έχουν κάνει πιο ευέλικτο για ακυρώσεις. Αυτό είναι υπέροχο. Πόσο ευέλικτα μιλάμε? Ναι, μπορούμε να ακυρώσουμε έως και 48 ώρες πριν από το check-in. Αυτό είναι πραγματικά χρήσιμο. Μας δίνει περισσότερη ελευθερία. Ακριβώς. Μειώνει το άγχος κατά τον προγραμματισμό ταξιδιών. Χρειάστηκε ποτέ να ακυρώσετε ένα ταξίδι την τελευταία στιγμή? Ναι, είναι απογοητευτικό. Αυτή η πολιτική διευκολύνει. Μάθημα 2. Αναβιώσεις στο σπίτι. Γεια σου Άννα, έχεις σκεφτεί τρόπους για να ανανεώσεις το σπίτι σου? Γεια σου Γιάννη, ναι. Μια μικρή αλλαγή μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δώσετε νέα πνοή στο σπίτι σας. Σύμφωνος. Δοκίμασες να αναδιατάξεις τα έπιπλά σου? Έχω. Κάνει μεγάλη διαφορά στο πώς νιώθει ο χώρος. Πραγματικά κάνει. Η προσθήκη φυτών μπορεί επίσης να φωτίσει ένα δωμάτιο. Απολύτως. Μου αρέσει να έχω πράσινο τριγύρο. Τι γίνεται με το να βάψεις έναν τοίχο με διαφορετικό χρώμα? Αυτό θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό. Ένα τολμηρό χρώμα μπορεί πραγματικά να αλλάξει την ατμόσφαιρα. Ναι, είναι εκπληκτικό το πόσο μικρές αλλαγές μπορούν να δημιουργήσουν μεγάλο αντίκτυπο. Μάθημα 3. Ιστορικά ταξίδια. Καλημέρα Άννα, διάβασες για τους πρώτους εξερευνητές? Γεια σου Γιάννη, ναι. Συνάντησαν σφοδρές καταιγίδες κατά τη διάρκεια των ταξιδιών τους. Δικαίωμα, ταξίδευαν αργά στη σεζόν, κάτι που ήταν ρυψοκίνδυνο. Είναι απίστευτο πόσο γενναίοι ήταν. Μετά από 66 ημέρες στη θάλασσα, είδαν τελικά αστέρια. Πρέπει να ήταν μια τέτοια ανακούφιση. Μπορείτε να φανταστείτε πώς ένιωσαν βλέποντας τις αμμώδεις ακτές. Θα ήταν ένα μείγμα χαράς και εξάντλησης. Απολύτως. Τα ταξίδια τους διαμόρφωσαν τον κόσμο που γνωρίζουμε σήμερα. Μάθημα 4. Αυστραλιανή ενότητα. Γεια σου Άννα, ξέρεις πως κυβερνιόταν η Αυστραλία πριν από το 1901? Γεια σου Γιάννη, ναι. Τα διάφορα μέρη ήταν χωριστές αποικίες. Ακριβώς. Είναι ενδιαφέρον πως λειτουργούσαν ανεξάρτητα. Δικαίωμα, αλλά το 1901 ενώθηκαν για να σχηματίσουν ένα ενιαίο έθνος. Ήταν μια σημαντική στιγμή στην ιστορία τους. Πραγματικά ήταν. Σηματοδότησε την αρχή μιας ενοποιημένης Αυστραλίας. Πιστεύετε ότι ενίσχυσε την ταυτότητά τους? Οριστικά. Η ενότητα συχνά φέρνει μια ισχυρότερη αίσθηση του ανήκειν. Συμφωνώ. Η εκμάθηση της ιστορίας μας βοηθά να κατανοήσουμε το παρόν. Μάθημα 5. Έξυπνες ιδέες. Γεια σου Άννα, είδα το πρόσφατο καλλιτεχνικό σου έργο. Αυτή είναι μια τόσο στοχαστική ιδέα. Γεια σου Γιάννη, ευχαριστώ. Μου άρεσε πολύ να το φτιάξω. Θα πρέπει να προσπαθήσω να φτιάξω και μερικές χειροτεχνίες. Κάποιες προτάσεις. Απολύτως. Θα μπορούσατε να ξεκινήσετε με απλές χειροτεχνίες από χαρτί. Ακούγεται διασκεδαστικό. Τι είδους χειροτεχνίες από χαρτί προτείνετε? Ίσως δοκιμάσετε οριγκόμι ή φτιάξτε ευχετήριες κάρτες.
Λατρεύω αυτές τις ιδέες. Ακούγονται δημιουργικά και χαλαρωτικά. Ακριβώς. Επιπλέον, κάνουν υπέροχα δώρα για φίλους. Αυτό είναι αλήθεια. Θα μπορούσα να τα εξατομικεύσω για ειδικές περιστάσεις. Μάθημα 6. Πλοήγηση απόψεων. Γεια σου Άννα, παρακολουθούσες τις τελευταίες συζητήσεις στο διαδίκτυο. Γεια σου Γιάννη, ναι. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς αντιδρούν οι άνθρωποι. Κάποιοι είτε απομακρύνουν την προσοχή από τις επικρίσεις, είτε τις αναγνωρίζουν. Ακριβώς. Είναι ένας έξυπνος τρόπος να χειρίζεσαι δύσκολες καταστάσεις. Παρατήρησα ότι ορισμένοι αρνούνται ακόμη και τις επικρίσεις στην αρχή. Ναι, και είναι συναρπαστικό πως αυτό μπορεί να αλλάξει με την πάροδο του χρόνου. Πιστεύετε ότι η αναγνώριση θεμάτων είναι πιο αποτελεσματική? Οριστικά. Δείχνει ωριμότητα και διάθεση για βελτίωση. Συμφωνώ. Η συμμετοχή σε επικοδομητικό διάλογο είναι απαραίτητη. Μάθημα 7. Σχεδιασμός επιλογών. Καλημέρα Άννα, σκέφτεσαι ακόμα τις ταξιδιωτικές σου επιλογές? Γεια σου Γιάννη, ναι, έχω. Εξερευνώ διάφορους προορισμούς. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι λέτε για εσάς? Σκέφτομαι διακοπές στην παραλία ή ένα καταφύγιο στο βουνό. Και τα δύο ακούγονται καταπληκτικά. Προτιμάτε τη χαλάρωση ή την περιπέτεια? Απολαμβάνω έναν συνδυασμό και των δύο. Χαλάρωση στην παραλία και πεζοπορία στα βουνά. Αυτή είναι μια μεγάλη ισορροπία. Έχετε θέσει όρια προϋπολογισμού? Γενικά, ναι, αλλά είμαι ευέλικτος ανάλογα με την εμπειρία. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι καλό να αφήνετε λίγο χώρο για αυθορμητισμό. Μάθημα 8. Ενθουσιασμός μόδας. Καλημέρα Άννα, είδα τα νέα σου παπούτσια. Είστε ενθουσιασμένοι που θα τα φορέσετε σύντομα? Γεια σου Γιάννη, σίγουρα. Ανυπομονώ να δείξω τα νέα μου χτυπήματα. Φαίνονται κομψά. Για ποια περίσταση σκοπεύετε να τα φορέσετε? Σκέφτομαι να τα φορέσω στο επερχόμενο πάρτι. Αυτό ακούγεται τέλειο. Σίγουρα θα κάνουν δήλωση. Το ελπίζω. Μου αρέσει το πως ταιριάζουν με πολλά ρούχα. Τα πολυχρηστικά παπούτσια είναι κάτι που πρέπει να έχετε. Έχεις στο μυαλό σου κάποιο αγαπημένο ρούχο? Ναι, έχω ένα χαριτωμένο φόρεμα που θα τους πάει τέλεια. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Θα φαίνεσαι καταπληκτική. Μάθημα 9. Υγιείς επιλογές. Γεια σου Άννα, ήξερες ότι η προσθήκη περισσότερων φρούτων και λαχανικών στη διατροφή σου μπορεί να ενισχύσει το ανοσοποιητικό σου σύστημα? Γεια σου Γιάννη, αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Τον τελευταίο καιρό προσπαθώ να τρώω πιο υγιεινά. Φοβερός. Τι είδους φρούτα και λαχανικά σας αρέσουν? Λατρεύω τα μούρα και τα φυλλώδη χόρτα. Είναι τόσο θρεπτικά. Ναι, τα μούρα είναι γεμάτα με αντιοξυδωτικά. Έχετε κάποιο αγαπημένο τρόπο να τα φάτε? Τα απολαμβάνω σε σμούδις ή μόνο μόνα τους. Τι λέτε για εσάς? Μου αρέσει να τα προσθέτω στο γιαούρτι ή στο πληγούρι βρώμης για πρωινό. Ακούγεται νόστιμο. Έχετε δοκιμάσει κάποια νέα συνταγή πρόσφατα? Έφτιαξα ένα χορτοφαγικό STIRFRY την περασμένη εβδομάδα.
Ήταν πολύχρωμο και νόστιμο. Μάθημα 10. Θαύματα λουλουδιών. Πρωί Άννα, είδα μερικά όμορφα ροζ και κίτρινα τριαντάφυλλα στον κήπο. Γεια σου Γιάννη, ακούγονται υπέροχα. Έχουν γλυκιά μυρωδιά. Ναι, πραγματικά το κάνουν. Λατρεύω το πόσο μυρωδάτα μπορεί να είναι τα τριαντάφυλλα. Μου αρέσει να παρακολουθώ τις μέλισσες καθώς τους παίρνουν γύρι. Είναι συναρπαστικό πόσο σημαντικές είναι οι μέλισσες για το οικοσύστημά μας. Απολύτως. Βοηθούν στην επικονίαση όχι μόνο των λουλουδιών, αλλά και των καλλιεργειών. Έχετε σκεφτεί ποτέ να φυτέψετε τα δικά σας λουλούδια? Έχω. Νομίζω ότι θα ήταν ικανοποιητικό να τα δούμε να ανθίζουν. Οριστικά. Επιπλέον, προσθέτει ομορφιά στο σπίτι σας. Μάθημα 11. Μαθαίνοντας από τα λάθη. Άννα, θυμάσαι τα σχολικά μας χρόνια? Γεια σου Γιάννη, ναι. Συχνά σκέφτομαι τι θα έκανα διαφορετικά. Το ίδιο και εδώ. Μακάρι να είχα δώσει περισσότερη προσοχή στην τάξη. Δικαίωμα, μερικές φορές με αποσπούσαν οι φίλοι αντί να εστιάζω. Είναι εύκολο να παραπλανηθείς. Ποια θέματα απολαύσατε περισσότερο? Μου άρεσε η τέχνη και η ιστορία. Αυτά τα μαθήματα ήταν πάντα διασκεδαστικά. Μου άρεσε η επιστήμη. Ο πειραματισμός ήταν συναρπαστικός. Ναι. Νομίζω ότι αν είχαμε εφαρμόσει περισσότερο τον εαυτό μας, θα μπορούσαμε να μάθουμε ακόμη περισσότερα. Απολύτως. Το παν είναι να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις ευκαιρίες που έχουμε. Μάθημα 12. Καλλιτεχνικό δυναμικό. Γεια σου Άννα, έχεις σκεφτεί ποτέ να βρεις κρυφές καλλιτεχνικές δυνατότητες στα σπίτια μας? Γεια σου Γιάννη, σίγουρα. Υπάρχει τόση πολλή δημιουργικότητα που περιμένει να αποκαλυφθεί. Ακριβώς. Ακόμα και απλά αντικείμενα μπορούν να μετατραπούν σε τέχνη. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Έχετε δημιουργήσει κάτι πρόσφατα? Ζωγράφισα μερικά παλιά έπιπλα για να τους δώσω νέα ζωή. Αυτό είναι φανταστικό. Θα ήθελα να δω τη δουλειά σας. Ευχαριστώ. Μου αρέσει επίσης να χειροτεχνώ με ανακυκλωμένα υλικά. Τι υπέροχος τρόπος να είσαι φιλικός προς το περιβάλλον. Είναι πραγματικά. Προσθέτει μια προσωπική πινελιά στο χώρο σας. Μάθημα 13. Ταξιδιωτικά σχέδια. Γεια σου Άννα, πιστεύεις ότι θα γίνουν μεγάλες ουρές στο Λούνα Πάρκ αυτό το Σαββατοκύριακο? Γεια σου Γιάννη, εξαρτάται από την ώρα της ημέρας που θα πάμε, υποθέτω. Αυτό είναι αλήθεια. Τα ξημερώματα συνήθως έχουν λιγότερο κόσμο. Ακριβώς. Αν φτάσουμε ακριβώς όταν ανοίγουν, μπορεί να αποφύγουμε τη βιασύνη. Καλή ιδέα. Μπορούμε να προγραμματίσουμε να φτάσουμε εκεί νωρίς και να απολαύσουμε περισσότερες βόλτες. Ναι. Επιπλέον, πρέπει να ελέγχουμε και τον καιρό. Οριστικά. Μια ηλιόλουστη μέρα θα το έκανε ακόμα καλύτερο. Και μην ξεχάσετε να φέρετε σνακ για να εξοικονομήσετε χρόνο στην ουρά για φαγητό. Μεγάλη συμβουλή. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να περάσουμε περισσότερο χρόνο απολαμβάνοντας τα αξιοθέατα. Μάθημα 14. Destination Dreams. Καλημέρα Άννα, αποφάσισες τον επόμενο ταξιδιωτικό σου προορισμό? Γεια σου Γιάννη, όχι ακόμα. Πρώτα πράγματα πρώτα, πρέπει να ορίσω έναν προϋπολογισμό.
Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Ποιο εύρος προϋπολογισμού εξετάζετε? Σκέφτομαι για μερικές εκατοντάδες δολάρια. Θέλω να το κρατήσω προσιτό. Αυτό ακούγεται λογικό. Πού σκέφτεσαι να πας? Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ την παραλία ή ίσως μια άνετη ορεινή καμπίνα. Και οι δύο επιλογές ακούγονται καταπληκτικές. Προτιμάτε τη χαλάρωση ή την εξερεύνηση? Απολαμβάνω έναν συνδυασμό και των δύο. Χαλάρωση στην παραλία και πεζοπορία στα βουνά. Αυτό είναι το καλύτερο και των δύο κόσμων. Ας φτιάξουμε μια λίστα με μέρη για έλεγχο. Μάθημα 15. Ευρήματα μόδας. Γεια σου Άννα, σε είδα να δοκιμάζεις αυτό το φόρεμα. Σου ταιριάζει απόλυτα το μέσο. Γεια σου Γιάννη, ναι. Αισθάνεται σωστά. Χαίρομαι που το βρήκα. Αυτό είναι υπέροχο. Το χρώμα σου φαίνεται εκπληκτικό. Πιστεύεις ότι σου ταιριάζει? Νομίζω ναι. Είναι φωτεινό και χαρούμενο, ιδανικό για το καλοκαίρι. Απολύτως. Αναδεικνύει πραγματικά την προσωπικότητά σου. Ευχαριστώ. Βρήκα επίσης ένα ασορτί κολιέ και σκουλαρίκια γι' αυτό. Ουάου, αυτό ακούγεται ότι θα ολοκληρώσει την εμφάνιση. Το ελπίζω. Τα αξεσουάρ μπορούν πραγματικά να αναδείξουν ένα ντύσιμο. Σίγουρα το κάνουν. Σκοπεύετε να το φορέσετε για μια ιδιαίτερη περίσταση? Μάθημα 16. Ιστορικές γνώσεις. Καλημέρα Άννα, ξέρεις για την ιστορία της δουλείας στην Αμερική? Γεια σου Γιάννη, ναι. Η δουλεία ήταν μια σκληρή πραγματικότητα μέχρι το 1865. Δικαίωμα, ακόμη και μετά από εκείνη την ημερομηνία, πολλοί μαύροι συνέχισαν να εργάζονται σε μεγάλες φάρμες. Ναι, η ζωή ήταν ακόμα προκλητική για αυτούς παρά τις αλλαγές. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι η ιστορία διαμορφώνει το παρόν μας. Οριστικά. Η κατανόηση αυτού του πλαισίου είναι ζωτικής σημασίας για την πρόοδο. Συμφωνώ. Μας βοηθά να εκτιμήσουμε τους αγώνες και τα επιτεύγματα. Επιπλέον, μας ενθαρρύνει να συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε την ισότητα. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να μαθαίνουμε και να συζητάμε αυτά τα ζωτικής σημασίας θέματα. Μάθημα 17. Αγκαλιάζοντας τη θετικότητα. Γεια σου Άννα, σκέφτηκα πως δεν ένιωθα πια λυπημένος αφού εστίασα σε θετικά χαρακτηριστικά. Γεια σου Γιάννη, αυτό είναι υπέροχο. Τι πιστεύεις ότι σε βοήθησε περισσότερο? Συνειδητοποίησα ότι η φιλικότητα μου είναι το καλύτερο μου χαρακτηριστικό και ανοίγει πόρτες σε νέες συνδέσεις. Αυτή είναι μια εξαιρετική παρατήρηση. Το να είμαστε φιλικοί μπορεί πραγματικά να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο αλληλεπιδρούμε με τους άλλους. Ακριβώς. Κάνει τις συνομιλίες πιο ευχάριστες και λιγότερο αγχωτικές. Έχετε παρατηρήσει αλλαγές στον τρόπο με τον οποίο σας απαντούν οι άνθρωποι? Ναι. Οι άνθρωποι φαίνονται πιο πρόθυμοι να συμμετάσχουν και να μοιραστούν τις σκέψεις τους. Αυτό είναι φανταστικό. Δημιουργεί ένα πιο θετικό περιβάλλον. Το κάνει. Είμαι ενθουσιασμένος που θα συνεχίσω να τρέφω αυτή τη φιλική πλευρά του εαυτού μου. Μάθημα 18. Δυναμική της ομάδας. Γεια σου Άννα, σκεφτόμουν ότι πρέπει να έχουμε ένα αναθεωρημένο σχέδιο για το έργο μας. Γεια σου Γιάννη, συμφωνώ. Μόλις το έχουμε έτοιμο, μπορούμε να ενημερώσουμε τα ενδιαφερόμενα μέρη μας.
Ακριβώς. Η σαφής επικοινωνία είναι το κλειδί για την ενημέρωση όλων. Σε ποιους τομείς πιστεύετε ότι πρέπει να εστιάσουμε στο αναθεωρημένο σχέδιο? Θα πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα σε χρονοδιαγράμματα και ευθύνες για να διασφαλίσουμε τη σαφήνεια. Φοβερή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, όλοι ξέρουν τι να περιμένουν. Επίσης, μπορεί να θέλουμε να συμπεριλάβουμε τυχόν πιθανές προκλήσεις που προβλέπουμε. Ναι. Είναι καλύτερα να είστε προετοιμασμένοι για τυχόν εμπόδια που μπορεί να προκύψουν. Μόλις ολοκληρώσουμε τα πάντα, μπορούμε να οργανώσουμε μια συνάντηση με τα ενδιαφερόμενα μέρη. Μάθημα 19. Ταξιδιωτική άνεση. Καλημέρα Άννα, σκεφτόμουν πόσο πιο εύκολες μπορεί να είναι οι πτήσεις με καλή παρέα. Γεια σου Γιάννη, αλήθεια. Σίγουρα κάνει την πτήση πιο ευχάριστη. Και με ενδιαφέρουσες συζητήσεις μπορεί πραγματικά να περάσει η ώρα γρήγορα. Απολύτως. Επιπλέον, η κοινή χρήση ταξιδιωτικών εμπειριών το κάνει ακόμα πιο διασκεδαστικό. Έχετε αξέχαστες ιστορίες πτήσης? Ναι. Κάποτε έκανα φίλους με τον άνθρωπο που καθόταν δίπλα μου και κουβεντιάσαμε όλο το ταξίδι. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Καταλήξατε να μείνετε σε επαφή? Δυστυχώς, όχι, αλλά περάσαμε φανταστικά κατά τη διάρκεια της πτήσης. Μερικές φορές αυτές οι στιγμές είναι που κάνουν τα ταξίδια ξεχωριστά. Μάθημα 20. Συνειδητοποίηση διατήρησης. Γεια σου Άννα, διάβαζα πόσο σημαντικό είναι να ευαισθητοποιήσεις για τη διατήρηση. Γεια σου Γιάννη, αυτό είναι αλήθεια. Πολλοί άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν πόσο εύθραυστο είναι το περιβάλλον μας. Ακριβώς. Η προστασία της άγριας ζωής και των φυσικών πόρων είναι απαραίτητη για τις μελλοντικές γενιές. Ποιοι είναι μερικοί τρόποι με τους οποίους μπορούμε να προωθήσουμε την ευαισθητοποίηση? Θα μπορούσαμε να οργανώσουμε κοινοτικές εκδηλώσεις ή εργαστήρια για θέματα διατήρησης. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η συμμετοχή της κοινότητας μπορεί να έχει σημαντικό αντίκτυπο. Θα μπορούσαμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να διαδώσουμε περαιτέρω το μήνυμα. Ναι. Είναι ένα ισχυρό εργαλείο για να προσεγγίσετε ένα ευρύτερο κοινό. Ας σκεφτούμε μερικές πρωτοβουλίες που μπορούμε να ξεκινήσουμε αυτόν τον μήνα. Μάθημα 21. Εσωτερικές εμπνεύσεις. Καλημέρα Άννα, αναρωτιόμουν αν μπορούσες να παράσχεις εσωτερικές φωτογραφίες των διαφορετικών δωματίων στο σπίτι σου. Γεια σου Γιάννη, σίγουρα. Μου αρέσει να μοιράζομαι τις ιδέες μου για τη διακόσμηση του σπιτιού μου. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Αναζητώ έμπνευση για τον δικό μου χώρο. Μεγάλος. Έχω ένα άνετο σαλόνι και μια φωτεινή κουζίνα. Θα ήθελα πολύ να δω πώς έχετε διακοσμήσει αυτές τις περιοχές. Θα σου στείλω μερικές φωτογραφίες. Μου αρέσει να αναμειγνύω χρώματα και υφές. Αυτό ακούγεται όμορφο. Είμαι περίεργος για τα αγαπημένα σας σχεδιαστικά στοιχεία. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ φυτά και έργα τέχνης για να προσθέσω προσωπικότητα στα δωμάτια μου. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Ζωντανεύουν πραγματικά έναν χώρο. Μάθημα 22. Μεταμορφώσεις της πόλης. Γεια σου Άννα, ήξερες ότι ένα μικρό εμπορικό κέντρο μπορεί να εξελιχθεί σε μια σημαντική πόλη? Γεια σου Γιάννη, ναι. Είναι συναρπαστικό πως κάποια μέρη εξελίσσονται με την πάροδο του χρόνου. Ακριβώς. Αυτή η πόλη ξεκίνησε ως λίγα κτίρια, αλλά έγινε ένα πολυσύχναστο κέντρο.
Αυτό είναι εντυπωσιακό. Τι πιστεύετε ότι συνέβαλε στην ταχεία ανάπτυξή του? Πιθανώς η τοποθεσία και οι πόροι του το έκαναν ελκυστικό στους απίκους. Αυτό είναι λογικό. Η καλή πρόσβαση στο νερό και τη γη μπορεί να προσελκύσει πολλούς ανθρώπους. Δικαίωμα, είναι ενδιαφέρον πως οι πόλεις μπορούν να αντανακλούν τις ανάγκες των κοινοτήτων τους. Οριστικά. Και αυτές οι αλλαγές μπορούν να διαμορφώσουν τον πολιτισμό και την οικονομία της περιοχής. Θα ήθελα να μάθω περισσότερα για την ιστορία αυτής της πόλης. Μάθημα 23. Σεξπιρικές ηχό. Καλημέρα Άννα, έχεις ακούσει για την ανακατασκευή ορισμένων ιστορικών τοποθεσιών που θα μοιάζουν με την εποχή του Σέξπιρ. Γεια σου Γιάννη, ναι. Είναι εκπληκτικό πως ξαναφτιάχνονται για να φαίνονται όπως ήταν τότε. Ακριβώς. Μας δίνει μία ματιά στο παρελθόν και την κουλτούρα εκείνης της εποχής. Μου αρέσει αυτό. Επιτρέπει στους ανθρώπους να βιώσουν την ιστορία με απτό τρόπο. Και παρά την ηλικία του, το Λονδίνο παραμένει μια ζωντανή πόλη γεμάτη ζωή. Απολύτως. Το μείγμα ιστορίας και νεωτερικότητας είναι τόσο μαγευτικό. Πιστεύετε ότι η επίσκεψη σε αυτούς τους ιστότοπους κάνει την ιστορία πιο σχετική? Ναι. Δημιουργεί μια σύνδεση που τα βιβλία από μόνα τους δεν μπορούν να παρέχουν. Συμφωνώ. Η εμπειρία της ατμόσφαιρας μπορεί να βαθύνει την κατανόησή μας. Μάθημα 24. Χρόνος που ξοδεύτηκε καλά. Γεια σου Άννα, σκεφτόμουν την επερχόμενη περιοδεία μας. Πόσο καιρό πιστεύετε ότι θα πάρει? Γεια σου Γιάννη, πιστεύω ότι θα μας πάρει περίπου 2 με 3 ώρες. Ακούγεται διαχειρίσιμο. Τι πιστεύετε ότι θα δούμε κατά τη διάρκεια της περιοδείας? Αναμένω ότι θα επισκεφτούμε μερικά βασικά ορόσημα και ίσως μάθουμε λίγη ιστορία. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Πιστεύετε ότι θα χρειαστούμε ειδικό εξοπλισμό? Μάλλον απλά άνετα παπούτσια και μια φωτογραφική μηχανή για φωτογραφίες. Καλή κλίση. Μου αρέσει να απαθανατίζω στιγμές κατά τη διάρκεια των περιπετειών μας. Κι εγώ. Είναι ωραίο να έχεις αναμνήσεις για να αναπολύς. Ας φροντίσουμε να προγραμματίσουμε τη μέρα μας, ώστε να μπορούμε να απολαμβάνουμε κάθε στιγμή. Μάθημα 25. Αθλητισμός και ταυτότητα. Καλημέρα Άννα, έχεις παρατηρήσει πως οι Καναδοί ανησυχούν για την αμερικανική κυριαρχία στον επαγγελματικό αθλητισμό? Γεια σου Γιάννη, ναι. Είναι ένα σημαντικό θέμα για πολλούς ανθρώπους. Το βλέπουν ως πιθανή απειλή για την ανεξαρτησία του Καναδά στον αθλητισμό, σωστά? Ακριβώς. Εγείρει ερωτήματα σχετικά με την εθνική ταυτότητα και υπερηφάνεια. Νομίζω ότι τα τοπικά πρωταθλήματα είναι ζωτικής σημασίας για τη διατήρηση αυτής της μοναδικότητας. Ναι. Η υποστήριξη καναδικών ομάδων μπορεί να καλλιεργήσει την αίσθηση της κοινότητας. Πιστεύετε ότι υπάρχουν αρκετές πρωτοβουλίες για την προώθηση των εγχώριων ταλέντων? Το ελπίζω. Η επένδυση στα αθλήματα των νέων θα μπορούσε να βοηθήσει στην ανατροφή μελλοντικών αστέρων. Ας παρακολουθούμε πώς εξελίσσονται τα πράγματα και ας συνεχίσουμε να είμαστε ενημερωμένοι. Μάθημα 26. Διατήρηση ενημέρωσης. Γεια σου Άννα, παρακολουθούσες τα τελευταία νέα για τον αθλητισμό και τον πολιτισμό? Γεια σου Γιάννη, προσπαθώ να είμαι ενημερωμένος. Είναι ενδιαφέρον πώς επηρεάζει την κοινωνία μας. Απολύτως. Τα γεγονότα μπορούν να διαμορφώσουν την κοινή γνώμη και ακόμη και την πολιτική. Συμφωνώ.
Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε το πλαίσιο αυτών των αλλαγών. Επιπλέον, η ενημέρωση μας βοηθά να συμμετέχουμε σε ουσιαστικές συζητήσεις. Ακριβώς. Μπορούμε να μοιραστούμε τις απόψεις μας με άλλους. Πιστεύετε ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης παίζουν ρόλο στο πώς λαμβάνουμε πληροφορίες? Ναι. Είναι ένα ισχυρό εργαλείο, αλλά πρέπει επίσης να είμαστε επικριτικοί με τις πηγές. Στα σίγουρα. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αυτά τα θέματα καθώς εξελίσσονται. Μάθημα 27. Νησιωτικά όνειρα. Καλημέρα Άννα, ήθελα να εξερευνήσω έναν τροπικό προορισμό. Γεια σου Γιάννη, σκέφτηκες να επισκεφτείς κάποιο νησί? Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τα νησιά έχουν συχνά όμορφες παραλίες και καθαρά νερά. Ακριβώς. Επιπλέον, συνήθως προσφέρουν μοναδικές κουλτούρες και εμπειρίες. Ποιο νησί θα προτείνατε? Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για τον Μπαλί και τις Μαλδίβες. Και τα δύο είναι εκπληκτικά. Τι δραστηριότητες μπορούμε να κάνουμε εκεί? Μπορούμε να κάνουμε κολύμβηση με αναπνευστήρα, πεζοπορία, ακόμη και να απολαύσουμε τοπική κουζίνα. Μίμη. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα φαγητά όταν ταξιδεύω. Μάθημα 28. Τακτοποίηση ξενοδοχείου. Γεια σου Άννα, μόλις έκλεισα ένα ξενοδοχείο για το ταξίδι μας. Γεια σου Γιάννη, αυτό είναι υπέροχο. Πόσο καιρό θα μείνετε? Θα μείνω για 3 νύχτες, θα κάνω check-in αύριο το βράδυ. Τέλειος. Ξέρετε τι ώρα μπορούμε να κάνουμε check-in? Πιστεύω ότι το check-in ξεκινά στις 3 μετά μεσημβρίαν. Αυτό μας δίνει χρόνο να εξερευνήσουμε την περιοχή πριν εγκατασταθούμε. Ακριβώς. Μπορούμε να τσιμπήσουμε κάτι για να φάμε και μετά να κατευθυνθούμε προς το ξενοδοχείο. Σαν σχέδιο ακούγεται. Έχετε ελέγξει τις ανέσεις του ξενοδοχείου? Ναι. Έχουν πισίνα και δωρεάν πρωινό, το οποίο είναι υπέροχο. Μάθημα 29. Πληρώνοντας. Καλημέρα Άννα, δανείστηκα ένα βιβλίο από σένα την περασμένη εβδομάδα. Γεια σου Γιάννη, κανένα πρόβλημα. Το απολαύσατε? Ναι, μου άρεσε. Χαίρομαι που το δανείστηκα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Λοιπόν, πόσο σου χρωστάω γι' αυτό? Όχι, δεν πειράζει. Δεν χρειάζεται να μου επιστρέψετε. Είσαι σίγουρος? Θέλω να το κάνω δίκαιο. Είμαι θετικός. Απλά απολαύστε το βιβλίο. Λοιπόν, αν είστε σίγουροι, το εκτιμώ. Φυσικά. Μπορώ πάντα να σου δανείζω περισσότερα βιβλία στο μέλλον. Μάθημα 30. Χειμερινή εργασία. Γεια σου Άννα, ο χειμώνας είναι εδώ και έπρεπε να φτιαρίσω το χιόνι από τα μονοπάτια και το δρόμο. Γεια σου Γιάννη, ακούγεται σκληρή δουλειά. Πώς πήγε? Ήταν σκληρό. Βοηθάω τον πατέρα μου με αυτό κάθε χρόνο. Είναι ωραίο εκ μέρους σου. Το φτιάρι του χιονιού μπορεί να είναι αρκετά κουραστικό. Ναι. Ειδικά αν έχει πολύ χιόνι για καθαρισμό. Έχετε κάποιες συμβουλές για να το κάνετε πιο εύκολο? Τα διαλύματα είναι απαραίτητα. Βοηθά στην αποφυγή της κούρασης. Καλή συμβουλή. Είναι σημαντικό να ρυθμίζετε τον εαυτό σας.
Και το να φοράς τρώσει σε κρατάει ζεστό ενώ εργάζεσαι έξω. Μάθημα 31. Όνειρα του Παρισιού. Καλημέρα Άννα, ναι. Σχεδιάζω ένα ταξίδι στο Παρίσι. Ουαου, αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πότε φεύγεις? Φεύγω σε 2 εβδομάδες. Ανυπομονώ να εξερευνήσω. Αυτό είναι συναρπαστικό. Έχετε μια λίστα με μέρη που θέλετε να επισκεφτείτε? Οριστικά. Θέλω να δω τον πύργο του Άιφελ και το Λούβρο. Υπέροχες επιλογές. Έχετε ξαναπάει στο Παρίσι? Όχι, θα είναι η πρώτη μου φορά. Είμαι πρόθυμος να βιώσω τον πολιτισμό. Θα το λατρέψετε. Το φαγητό, η τέχνη και η αρχιτεκτονική είναι εκπληκτικά. Το έχω ακούσει αυτό. Θέλω να δοκιμάσω και αυθεντική γαλλική κουζίνα. Μάθημα 32. Πλοήγηση στην πόλη. Γεια σου Άννα, έχω ακούσει ότι υπάρχουν καλά σηματοδοτημένα μονοπάτια για πεζούς στην πόλη. Γεια σου Γιάννη, ναι. Κάνει το περπάτημα πολύ πιο εύκολο. Μεγάλος. Υπάρχει κάποια εφαρμογή ή χάρτης που μπορώ να χρησιμοποιήσω για πλοήγηση? Απολύτως. Υπάρχουν πολλές εφαρμογές που δείχνουν διαδρομές και αξιοθέατα για περπάτημα. Αυτό είναι χρήσιμο. Ποια εφαρμογή προτείνετε? Προτείνω να χρησιμοποιήσετε τους χάρτες Google ή μια ειδική εφαρμογή οδηγού πόλης. Τέλειος. Θα κατεβάσω ένα πριν το ταξίδι μου. Καλή ιδέα. Θα σας βοηθήσει να βρείτε τα καλύτερα μονοπάτια και να αποφύγετε να χαθείτε. Εκτιμώ τις συμβουλές. Θέλω να αξιοποιήσω στο έπακρο το χρόνο μου εξερευνώντας. Μάθημα 33. Marketing Insights. Καλημέρα Άννα, τι πιστεύεις για τη στρατηγική marketing μας? Γεια σου Γιάννη, νομίζω ότι χρειάζεται βελτίωση. Πρέπει να επικεντρωθούμε στο κοινό στόχο μας. Συμφωνώ. Ας αναλύσουμε τις τρέχουσες μετρήσεις απόδοσης. Ναι, η κατανόηση των δεδομένων θα μας βοηθήσει να εντοπίσουμε τα αδύναμα σημεία. Θα πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη τα σχόλια των πελατών. Απολύτως. Η ανατροφοδότηση είναι ζωτικής σημασίας για την πραγματοποίηση ενημερωμένων αλλαγών. Ποιους τομείς πιστεύετε ότι πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα? Πιστεύω ότι η ενίσχυση της παρουσίας μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης θα μπορούσε να προσελκύσει περισσότερους πελάτες. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Το ελκυστικό περιεχόμενο μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά. Μάθημα 34. Αξιομνημόνευτες εμπειρίες. Γεια σου Άννα, έχεις παρατηρήσει ότι συχνά, οι πιο απλές εμπειρίες αποδεικνύονται οι πιο αξέχαστες? Συμφωνώ απόλυτα Γιάννη. Μερικές φορές, οι απροσδόκητες στιγμές δημιουργούν μόνιμες αναμνήσεις. Ποιες εμπειρίες σας έρχονται στο μυαλό? Θυμάμαι ένα αυθόρμητο οδικό ταξίδι με φίλους. Τα γέλια και οι συζητήσεις το έκαναν αξέχαστο. Είχατε παρόμοια εμπειρία? Ναι. Ένα πικνίκ στο πάρκο μετατράπηκε σε περιπέτεια όταν χαθήκαμε. Καταλήξαμε να ανακαλύψουμε ένα όμορφο κρυφό σημείο. Δεν είναι καταπληκτικό? Απολύτως. Είναι συναρπαστικό πως τα προγραμμάτιστα γεγονότα μπορούν να οδηγήσουν σε χαρά. Είστε έτοιμοι να σχεδιάσετε κάτι αυθόρμητο σύντομα? Οριστικά. Να αρχίσουμε να συλλέγουμε ιδέες για την επόμενη περιπέτειά μας. Θα μπορούσαμε να εξερευνήσουμε νέα μέρη και να δοκιμάσουμε τοπικό φαγητό.